Σήμερα έχουμε ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο κομμάτι περιοδικού Σούπερ και Κατερίνα. Ήταν ένα έξτρα ένθετο. Τότε ήταν το νούμερο ένα περιοδικό των Teen Girls, δηλαδή όταν ήμασταν στην εφηβεία. Είναι του Ιουνίου του 2002, τότε στο απόγειο της Britney Spears, που όλα τα κορίτσια τη λατρεύαμε. Πραγματικά είχαμε παντού αφήσεις, τις ακούγαμε τα CD της. Πείτε μου κιόλας παρακάτω αν θα θέλατε να δείτε παραπάνω ένθετα στοιχεία, ενημερώσεις, αφήσεις ή και CD της Britney. Για να το δούμε λίγο. Έχει πάρα πολλές ωραίες εικόνες της τότε. Τη νεολαία, δηλαδή όταν ήταν νέα, το 2000. Ήταν ένα φαινόμενο Britney, το λέει και εδώ πέρα. Τα τελευταία 3 χρόνια τότε, του 2002, που ξεκίνησε. Ήταν μόλις 20 χρονών. Ζω για να αλλάζω, αλλάζω για να ζω, λέει. Να το εδώ πέρα είναι όταν πρωτοβγήκε στο γυαλί, τέλος της δεκαετίας του 1998 παρουσιάστηκε. Η Αμερικανίδα superstar που έγινε κάπου μετά αργότερα και φυσικά η pop star παντού. Εννοείται είχε passion for fashion, λέει. Έκανε πάρα πολλές φωτογραφίσεις και τώρα και ακόμα θα έλεγα, αλλά δεν ήταν και πολύ επιτυχημένη μετά με το love life της, θα έλεγα. Μεγαλώνω και είναι φυσιολογικό, λέει. Εδώ πέρα λέει ποζάρει με την κολλητή της και εξαδέρφη της. Εδώ πολύ ωραίες φωτογραφίες της. Τι κρύβει τον SSR της τότε. Περιποίηση και μάστη της Britney τότε. Το μυστικό του μακιγιάζ της. Διάφορα ωραία εδώ πέρα tips, ολόκληρο ένθετο μόνο γύρω από την Britney. Πώς ξεκίνησε η καριέρα της. Εδώ και 2 χρόνια. Γενικά είναι στην κορυφή των charts τότε του 2002. Τότε βγαίνανε οι δίσκοι της. Γενικά εγώ είχα ξεκινήσει και έχω μέχρι και κασέτα της, βιντεοκασέτα της. Οπότε άμα θελήσετε να τα δούμε αυτά αργότερα, ευχαρίστως να τα δούμε. Δεν ξεχνιέται τόσο εύκολα. Εδώ πέρα βλέπετε μαζί με τους NSYNC. Στη δεκαετία του 80. Γενικά φαινόμενο Britney. Δεν θα ξεχαστεί και δεν ξεχάστηκε ποτέ μετά από τόσα χρόνια φυσικά. Τα τραγούδια, το ύφος της άλλαξαν με τα χρόνια. Το σύνθημά της λέει εδώ, μου αρέσει να πειραματίζομαι. Με ρούχα, μακιγιάζ, μαλλιά, τέτοιος τύπος ήτανε. Τέτοιος τύπος είναι, θα έλεγα και ακόμα. Πλέον και μαμά. Δείτε την τι ωραία εδώ. Γλυκούλα νέα. Και εδώ. Συνεχίζουμε εδώ πέρα με διάφορα tips και τι της άρεσε από τσάντες, από ρούχα, make-up. Τότε, δεκαετίες του 2000 θα έλεγα, 2002. Και εδώ, τελευταία της και πανέμορφη φωτογραφία. Το fashionable CV της θα λέγαμε, το βιογραφικό του τότε. Γενέθλια, 2 Δεκεμβρίου. Το ξώ της. Το ύψος, δεν μας χαλάει καθόλου. Και βλέπετε αρκετά ελαφριά τότε, 48. Έχει ένα μεγαλύτερο αδερφό και μία μικρότερη αδερφή. Την αδερφή τη ξέρουμε. Και το τότε είναι αγόρι της Justin Timberlake. Τότε ακόμα στους NSYNC. Μέχρι πρότινος δηλαδή. Αγαπημένο φαγητό πίτσα. Άθλημα μπάσκετ. Okay. Διακοπές, Χριστούγεννα, Μπαχάμες. Το είδαλμά της ήταν η Μαντόνα και ο κρυφός της έρωτας ο Μπεν Αφλεκ. Διάσημη της φίλη εδώ, η παιδεία της. Τα CD της τότε, τραγούδια. Το θυμάστε το Baby One More Time. Πω. Νομίζω όλοι το είχαμε μάθει απ' έξω και το τραγουδούσαμε. Για τον Justin. Ήταν άνετη τότε. Και είχε και μια διαμάχη, αν θυμάστε, με την Κριστίνα Αγγιλέρα. Ό,τι και να λέμε, λέει. Ό,τι και να λένε, λέει, τα social media τότε. Είμαστε, λέει, φίλες. Τώρα κατά πόσο ίσχυε αυτό. Για τη θέση της, λέει, στην ιστορία τότε είχε να πει πραγματικά θα ήθελα πολύ να γίνω θρύλος, όπως η Μαντόνα. Ξέρει ποια θα είναι η επόμενη κίνησή της και
όταν ερμηνεύει, μαγεύει το ακροτήριό της. Έτσι και έγινε, θα έλεγα τότε. Έτσι και έγινε, Britney μου. Πραγματικά, παντού, διαφήμιση κάποτε παντού. Η Ελληνίδα, pop queen θα έλεγα, η οποία κατέκτησε τότε τα charts το 2000. Με και σήμερα θα έλεγα ότι ακούω τη τραγούδια της. Αυτά ήτανε ένα ωραίο flashback του 2002, Ιούνιο συγκεκριμένα εδώ πέρα με τη Σούπερ Κατερίνα. Και αναμένονται πολλά ακόμα να έρθουν της Britney Spears, οπότε μείνετε συντονισμένοι.